Αλλαγή προσώπου στο Δημαρχιακό Φόκο της Τρίπολης, συνοδευόμενος από αρκετούς συνεργάτες του, έφτασε στο Δημαρχείο της Αρκαδικής Πρωτεύουσας λίγο πριν τις 9 το πρωί της Δευτέρας ο νέος Δήμαρχος Κώστας Τζιούμης για να αναλάβει την πρώτη εργάσιμη ημέρα των νέων του καθηκόντων. Εκεί βρισκόταν και τον υποδέχτηκε ο επερχόμενος Δήμαρχος Δημήτρης Παυλής. Την έννοια ότι είναι στον πρώτη παράδοση παραναδί μετά από πάρα πολλά χρόνια. Ούτε οι προηγούμενοι. Ποτέ. Αυτό απαιτεί ο πολιτισμός. Εντάξει, να κάνουμε. Στόχος μας είναι να προσπαθήσουμε για το καλύτερο στον Δήμο Τρίπολης, ανέφερε μεταξύ άλλων ο νέος δήμαρχος της πόλης Κώστας Τζιούμης. Ελπίζουμε ότι θα μάλλον προσπαθήσουμε για το καλύτερο, όπως πιστεύω όλοι προσπαθούν πάντα για το καλύτερο. Όλοι θέλουν να πιστεύω ότι όλοι στο Δήμο έρχονται γιατί έχουν σκοπό να βοηθήσουν τον τόπο μας. Από εκεί και πέρα, κύριε Δήμαρχε, εννοείται ότι θέλουμε τη συνεργασία και τη βοήθειά σας σε θέματα που ειδικά τώρα στην αρχή δεν τα γνωρίζουμε ή κάποια θέματα που ήδη τρέχουν και πρέπει να τα συνεχίσουμε. Μου έχετε πει και φαντάζομαι ότι ισχύει ότι οποτεδήποτε χρειαστούμε τη βοήθειά σας θα την έχουμε. Ο Δήμος πρέπει και έχει συνέχεια, γι' αυτό θα φροντίσουμε να είμαστε στο πλευρό του νέου Δημάρχου, επεσήμανε με τη σειρά του ο απερχόμενος Δήμαρχος και αρχηγός της Ελλάσσονος Αντιπολίτευσης Δημήτρης Παυλής. Ο κόσμος, ειδικά από μια νέα δημοτική αρχή, έχει προσδοκίες. Και καταλαβαίνετε ότι το πρώτο χρονικό διάστημα θα έρχεται και επισκέψεις ανθρώπων και προσεγγίσεις σε ζητήματα τα οποία τις περισσότερες φορές μπορεί να προσεγγίζονται και χρόνια. Να μην έχουν λυθεί για να υπάρχουν και αντικειμενικά προβλήματα και ξαφνικά να απαιτούν να έρχονται, να ξαναέρχονται και να σου λένε διάφορες ιστορίες. Εκείνο που θέλω να τονίσω είναι ότι μην πιστέψετε ποτέ αυτά που σας λέει ο καθένας. Την Παρασκευή 30 Αυγούστου, ο Κώστας Τζιούμης ανακοίνωσε το σχήμα της νέας Δημοτικής Αρχής. Πρόκειται για τους κύριο Κανελόπουλο, Λαγό, Μακαρούνι και Τσαγκαρέλη και την κυρία Καρούτζου που αναλαμβάνουν τα χαρτοφυλάκια πολεοδομίας, καθημερινότητας, αθλητισμού, οικονομικών και πολιτισμού αντίστοιχα. Η πρώτη συνεδρίαση του νέου Δημοτικού Συμβουλίου θα πραγματοποιηθεί την Κυριακή 8 Σεπτεμβρίου.